Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε τους χάρτες όσο καλύτερα μπορούμε για να κάνουμε μερικά πράγματα. Βέβαια, για να τους χρησιμοποιήσεις πρέπει να έχεις ήδη ένα λογαριασμό Gmail. Αμέσως μετά πατάμε εδώ που λέει εφαρμογές Google στο τετραγωνάκι με τις τελίτσες δεξιά και μας βγάζει τους χάρτες. Κλικ πάνω στους χάρτες και μας εμφανίζεται ο χάρτης της Αθήνας. Το πρώτο που θα κάνουμε είναι να δούμε πώς θα κινηθούμε μέσα στην πόλη. Θα πάμε επάνω στο χάρτη, εδώ που βλέπουμε το ρόμβο το μικρό το μπλε που βγάζει οδηγίες και θα γράψουμε, αν θέλεις μπορείς να γράψεις ακριβώς την οδό και τον αριθμό που θέλεις, εγώ θα γράψω περιοχή. Θα γράψω λοιπόν ότι θέλω να πάω από την Κηφισιά μέχρι το Σύνταγμα και θέλω να δω τι θα μου δείξει, πώς μπορώ να πάω. Ο πρώτος τρόπος μάλλον, εδώ μου δείχνει ότι μπορώ να αλλάξω και την ώρα της αναχώρησής μου. Αν επιλέξω εδώ το μικρό το τοξάκι που μου βγάζει δεξιά από την αναχώρηση τώρα, μπορώ να αλλάξω την ώρα και αυτό είναι βασικό όταν είναι να κυκλοφορήσω με συγκοινωνία. Αναχώρηση στις εδώ εγώ δεν θέλω να φύγω τώρα, θέλω να φύγω στις 5 το απόγευμα, οπότε κατεβαίνω, επιλέγω 5 μετά μεσημβρίας και τα πράγματα έχουν αλλάξει ακόμα και για αυτά που είναι πώς θα κινηθώ με το αυτοκίνητο. Το πρώτο που μου βγάζει είναι ο δρόμος αριστερά, που φαίνεται πιο μπλε, μου λέει πόσα χιλιόμετρα είναι και μου δίνει οδηγίες, τις οποίες μπορώ να τις στείλω στο κινητό μου, είτε να τις μοιραστώ με άλλους στο WhatsApp, στο Χ, πρώην Twitter, είτε και στο Gmail. Ακόμα μπορώ να κάνω αντιγραφή συνδέσμου, όπως βλέπουμε από πάνω, και να το στείλω όπου θέλω. Ακόμα μπορώ και να το τυπώσω. Πάμε πίσω. Εδώ είναι ο δεύτερος τρόπος που μπορώ να πάω με αυτοκίνητο. Κάνω κλικ πάνω σε αυτό και γίνεται πιο έντονο μπλε δεξιά. Εδώ όμως μου λέει ότι μπορεί να κάνω και μια ώρα για να φτάσω. Και περίπου θα φτάσω στις 6 το απόγευμα. Γιατί να πάω λοιπόν από αυτού το δρόμο ενώ ο πρώτος μπορώ να συγκρίνω λοιπόν και να επιλέξω τον πιο γρήγορο. Και υπάρχει μετά και ο τρίτος τρόπος. Ο τρίτος τρόπος είναι με μέσα μαζικής μεταφοράς και είναι με τον ηλεκτρικό και το μετρό. Μου λέει ότι στις 5 και 9 θα ξεκινήσω από την Κηφισιά, μου λέει πόσο είναι το ειστήριο και ζητάω λεπτομέρειες. Τα ίδια βλέπω και εδώ βέβαια, απλά μου λέει ότι από Κηφισιά θα κατέβω μετά από τόσες στάσεις στο Μοναστηράκι και θα φτάσω εκεί για να πάρω το μετρό για Δουκίσης Πλακεντίας. Από Δουκίσης Πλακεντίας, όχι από Δουκίσης Πλακεντίας, από Μοναστηράκι θα κατέβω Σύνταγμα. Επιλέγουμε λοιπόν να δούμε και τον άλλον, τον τελευταίο τρόπο που μου δείχνει εδώ. Μπορώ να πάω και με τα πόδια. Μπορώ να πάω με τα πόδια σε 3 ώρες και 23 λεπτά. Αν πάω Ηρακλείου και Πατησίων, ενώ μπορεί να πάω από Βεϊκού σε 3,5 σχεδόν ώρες. Πιστεύω θα υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο. Τέλος με την πόλη, πάμε από πόλη σε πόλη τώρα. Λοιπόν, εδώ που γράφω Κηφισιά, θα γράψω Αθήνα. Θα επιλέξω λοιπόν να δω οδηγίες πώς θα πάω από την Αθήνα στα Ιωάννινα. Επιλέγω τα Ιωάννινα γιατί έχουν και αεροπλάνο, να δούμε λίγο και πώς το δείχνει αυτό. Βλέπουμε λοιπόν ότι μας δείχνει σαν καλύτερους τρόπους να πας, είτε με αυτοκίνητο είτε με αεροπλάνο. Η πρώτη επιλογή είναι με αυτοκίνητο, μέσω Ολυμπίας Οδού, που λέει ότι κάνει από 4 έως 5 ώρες και 10 λεπτά. Μπορούμε και εδώ να δούμε τις λεπτομέρειες. Μας δείχνει πάλι ότι έχουμε ξεκινήσει, επειδή το έχω αφήσει την ώρα στις 5. Και ξανά εδώ λεπτομέρειες, τις οποίες μπορώ να στείλω όπως και πριν παντού. Αμέσως μετά μου λέει ότι μπορώ να πάω μέσω Πειραιώς Αθηνών, πάνω είναι από την πάνω πλευρά, να μην περάσουμε από Πάτρα, αλλά να πάμε
σε περισσότερες ώρες και να κάνουμε περισσότερα χιλιόμετρα. Και τέλος είναι με αεροπλάνο που κάνουμε 1 ώρα και 15 λεπτά, αλλά μου φαίνεται πολύ ακριβό το εισιτήριο. Είναι τιμή μετεπιστροφής βέβαια. Εντάξει. Λέει λοιπόν να δούμε και αποτελέσματα για πτήσεις στο Google. Ας πούμε λοιπόν ότι εγώ επιλέγω ότι θα πάω με το αυτοκίνητο. Επιλέγω επάνω το αυτοκίνητο και ότι θα πάω από Πάτρα. Μου βγάζει λοιπόν εδώ ότι μπορώ να δω τα ξενοδοχεία, τα πρατήρια καυσίμων, που μπορώ να φορτίσω ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο και εγώ θα πατήσω τα πρατήρια καυσίμων για να δω αν μείνω από βενζίνη, πού μπορώ να πάω. Και πάλι εδώ μου εμφανίζει κάποια αποτελέσματα και μου λέει ότι μπορώ να προσθέσω και στάση. Δηλαδή, αν κάνω κλικ εδώ, θα μου δείξει πώς μπορώ να πάω στο πρατήριο που επέλεξα. Δεν θα το κάνω εγώ τώρα. Όταν μείνω βενζίνη και μου χρειαστεί, θα το κάνω. Ο επόμενος τρόπος που θα πάμε είναι να πάμε με συγκοινωνία. Κάνουμε κλικ εδώ και θα δούμε ότι τα αποτελέσματα που δίνουν τα Google Maps για συγκοινωνίες από πόλη σε πόλη είναι απαράδεκτα. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι για να πάμε από Αθήνα στα Γιάννενα δεν θα πάμε από Πάτρα, που είναι το συνηθισμένο, θα πάμε από πάνω ή μπορεί να πάμε και από Θεσσαλονίκη. Μην ασχοληθείτε λοιπόν γι' αυτά και πάμε με τα πόδια που μπορούμε να κάνουμε 94 ώρες. Δύσκολο μου φαίνεται και εντάξει, το τέλος δεν μας δείχνει για ποδήλατο, στο τέλος είναι πάλι το αεροπλάνο που το έχουμε δει. Μας λέει αυτά που μας έλεγε και πριν και μας δείχνει στο σχέδιο μόνο το αεροπλάνο, αλλά μας δείχνει τι μπορούμε να βρούμε και στα Ιωάννινα. Αυτό ήταν το ταξίδι μας ως τα Ιωάννινα, αλλά υπάρχει και μια άλλη περίπτωση. Μπορεί εγώ να θέλω να κάνω κάποια στάση ενδιάμεσα, να πάω και σε μια άλλη πόλη. Μπορώ να κάνω προσθήκη προορισμού. Εγώ θα γράψω ότι θέλω να πάω και στο Ναύπλιο. Γράφω λοιπόν εδώ Ναύπλιο και βλέπω ότι μου εμφανίζει αποτελέσματα, ότι εγώ θα πάω πρώτα από Αθήνα Ιωάννινα και μετά Ναύπλιο. Πρέπει να αλλάξω τη σειρά για να δω κάτι καλύτερο. Και πάω αριστερά από το Ναύπλιο, εδώ που εμφανίζονται κάτι τελίτσες, κρατώντας πατημένο το κουμπάκι του ποντικού, το ανεβάζω πάνω από τα Ιωάννινα και μετά φαίνεται Αθήνα, Ναύπλιο, Ιωάννινα και μας δείχνει πώς θα είναι αυτή η διαδρομή και οδηγίες για αυτήν και πόσα χιλιόμετρα είναι και τα πάντα. Αυτά ως εδώ. Τώρα θα έλεγα να δούμε κάτι άλλο. Πριν πάμε στα Γιάννενα, πάμε Γιάννενα. Όπως έχουμε λοιπόν εδώ το χάρτη, γράφουμε πάνω στην αναζήτηση στους χάρτες Ιωάννινα. Γράφω Ιωάννινα και με πάει στα Ιωάννινα. Βλέπουμε μια φωτογραφία αριστερά και τη λίμνη δεξιά. Θα ζουμάρουμε τώρα, θα πατήσουμε δηλαδή κάτω δεξιά το συν πολλές φορές μέχρι να φτάσουμε κοντά στη λίμνη και ξανά και θα πάρουμε το ανθρωπάκι που είναι κάτω δεξιά, πάλι κρατώντας το κουμπάκι του ποντικού, πάμε το ανθρωπάκι όπου βλέπουμε μπλε γραμμές. Εμφανίζονται αυτές οι μπλε γραμμές. Εγώ θέλω να πάω δίπλα στη λίμνη, να δούμε λίγο τη λίμνη. Πριν πάμε στα Ιωάννινα λοιπόν, βλέπουμε λίγο από Γιάννενα, βάζοντας το ανθρωπάκι εδώ, τι όμορφα που είναι, φτάσαμε. Νομίζω αυτός είναι ο πιο γρήγορος τρόπος. Και θα κάνουμε μια βολτίτσα έτσι μικρή, γύρω από τη λίμνη. Και θα πάμε και λίγο μέσα στα Γιάννενα, λέω. Προχωράμε κάνοντας κλικ στο δρόμο. Προχωράμε και πάμε και στο αντίθετο ρεύμα. Εδώ βλέπουμε τη λίμνη πόσο ηρεμή είναι και είναι και το καραβάκι εδώ δεξιά που φαίνεται. Να το. Είναι το καραβάκι που πηγαίνει στο νησί και στρίβουμε εδώ δεξιά για να πάμε στο κέντρο των Ιωαννίνων. Πάμε και λίγο ανάποδα. Δεν μας πατάει κανείς όμως. Δεν υπάρχει
άλλος που να ανεβαίνει γιατί απαγορεύεται, αλλά εμείς μπορούμε. Λοιπόν, και ανεβαίνουμε. Εδώ βλέπουμε σε ποια οδό είμαστε. Είναι η οδός Αβέροφ. Αυτές οι εικόνες είναι από το Μάιο του 2022. Ανεβαίνουμε κι άλλο. Τι όμορφος καιρός. Να κι άλλος εδώ με το μηχανάκι. Εμείς πάμε κλικ ξανά και ξανά. Ας ανέβουμε να δούμε λίγο το ρολόι και μετά λέω να φύγουμε. Λοιπόν, ανεβαίνουμε και φτάνουμε τώρα στο ρολόι και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μου ένα like, ακολουθήστε το λογαριασμό μου, να το ρολόι, ακολουθήστε, κάντε εγγραφή στο λογαριασμό μου και θα τα πούμε σύντομα. Γεια! Είναι υπέροχα τα Ιάννηνα.